επεξήγηση. Το κουρκούτι βγήκε από το ψυγείο, έγινε χυλός ωραίος βουτυράτος, είναι με αλεύρι, σόδα, λίγο cornflour, baking powder και στο τέλος 2 παγάκια και μπήκε στο ψυγείο για 20 λεπτά και έγινε αλάτι και ζάχαρη φυσικά για να γίνει χημεία. Παρακάτω, παρακαλώ. Εδώ είναι ο μπακαλιάρος, έχει ξαλμυρίσει, έχει στεγνώσει και είναι στο αλευράκι για να κολλήσει, θα τιναχθεί για να κολλήσει το κουρκούτι. Παρατηρήστε παρακαλώ. Και εδώ. Και εδώ είναι το λάδι, σπορέλαιο, αρκετό και περιμένουμε να ζεσταθεί για να μπει στο τηγάνι. Και εκεί είναι το ταψίο που είναι με το χαρτί για να σφραγίσουν τα περιττά τα λάδια. Θαυμάστε τη σεφ και το βοηθό.